Γεια σας! Αυτό που αγαπάω στα Ιωάννινα είναι το γεγονός ότι είναι μία πόλη σε τέλειο μέγεθος για μένα. Δεν είναι ούτε πολύ μεγάλη, ούτε πολύ μικρή, οπότε πολύ εύκολα δημιουργείται αυτό το αίσθημα της κοινότητας. Ότι εύκολα γνωρίζεις ανθρώπους, συνδέεσαι με τους γείτονές σου. Υπάρχει αυτό το connection που κατά τη γνώμη μου λείπει από πολλές μεγάλες πόλεις και είναι κάτι πολύ σημαντικό για μένα τουλάχιστον, αλλά θεωρώ γενικά για την ανθρώπινη ύπαρξη, το να μπορεί να αισθάνεται κομμάτι μιας ομάδας και να δημιουργεί ανθρώπινες σχέσεις. Μετά κάτι άλλο που αγαπώ είναι το αίσθημα της πολυπολιτισμικότητας στην πόλη. Ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές διεξόδους για να βιώσεις πολιτιστικά και πολιτισμικά δρόμενα. Είτε αυτό έχει να κάνει με την τέχνη, με τον πολιτισμό. Γενικά παίρνονται πολλές πρωτοβουλίες για να υπάρξουν τέτοιες δραστηριότητες στην πόλη. Οπότε εύκολα κάποιος μπορεί να έρθει σε επαφή και με τον πολιτισμό και με την τέχνη. Ποια είναι η ιστορία σου με τα Ιωάννινα? Η ιστορία μου με τα Ιωάννινα είναι ότι και οι δύο μου γονείς έχουν μεγαλώσει στα Ιωάννινα. Εγώ ήρθα εδώ σε μικρή ηλικία. Οπότε όλα μου τα παιδικά χρόνια τα έχω περάσει στα Ιωάννινα. Είμαστε στα Λιθαρίτσια. Και γιατί είμαστε στα Λιθαρίτσια, γιατί διάλεξες αυτό το μέρος? Τα Λιθαρίτσια είναι ένα οχυρό από την Οθωμανική κυριαρχία μάλλον στα Ιωάννινα και γενικά στην Ελλάδα. Οπότε είναι ένα ιστορικό καταρχήν μέρος των Ιωαννίνων, το οποίο αξίζει φυσικά να το επισκεφτείς μόνο και μόνο για την ιστορία που έχει. Και έχουν γίνει πολλές αλλαγές φυσικά για ποιο λόγο χρησιμοποιείται πλέον αυτό το μέρος, όπου είναι κυρίως ένα και σποτ για να δεις τη θέα της πόλης, μιας και βρισκόμαστε σε ένα πιο υψηλό μέρος της πόλης, οπότε έχουμε μια σχεδόν πανοραμική θέα στη λίμνη και στα βουνά που υπάρχουν γύρω από τα Ιωάννινα. Και επίσης χρησιμοποιείται και ως κέντρο συνάντησης, υπάρχουν καφετέριες, υπάρχουν μουσεία στο μέρος αυτό, πάρκα, παιδικές χαρές, οπότε είναι ένα μέρος θα έλεγα που έχει πολλές χρήσεις και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από διάφορες ομάδες. Και είναι ένα μέρος το οποίο εγώ επισκεφτόμουν αρκετά συχνά ως μικρούλα που ήμουνα και μου άρεσε πάρα πολύ πάντα να ερχόμαστε εδώ και να παίζω στην παιδική χαρά, αλλά και μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ανοιχτή όψη της πόλης που είχα μπροστά μου. Οπότε είναι ένα αγαπημένο μου μέρος και ένα μέρος που σίγουρα προτείνω σε οποιονδήποτε έρθει στα Ιωάννινα να επισκεφτεί. Τι αισθήματα σου προκαλεί αυτό το μέρος? Θα έλεγα χαλάρωσης και ξεγνιασιάς, όπως όταν ήμουν μικρή που ερχόμουν εδώ και συνήθως απλά θα έπαιζα με τους φίλους μου ή με τη μαμά και τη γιαγιά. Οπότε, ναι, θα έλεγα ένα μέρος ξεγνιασιάς. Πού προτείνεις τον κόσμο να πάει αν επισκεφτεί τα Ιωάννινα? Σίγουρα προτείνω να δουν την ιστορική πόλη, που είναι το κομμάτι της πόλης των Ιωαννίνων που οδηγεί προς τη λίμνη. Και εκεί πέρα υπάρχουν πάρα πολλά ιστορικά κτίρια από την Οθωμανική κυριαρχία κυρίως, καθώς και το κάστρο και το τζαμί των Ιωαννίνων βρίσκεται σε εκείνη την περιοχή. Οπότε, ακολουθώντας τον κεντρικό δρόμο των Ιωαννίνων, περνάει κάποιος από όλο αυτό το ιστορικό κέντρο, περνάει το κάστρο, φυσικά σίγουρα να επισκεφτεί και μέσα το κάστρο, που σήμερα είναι κατοικήσιμη περιοχή, αλλά έχει και μια πολύ όμορφη ιστορική αξία. Και στο λόφο του κάστρου θα βρει κανείς το τζαμί καθώς και τον τάφο του Αλή Πασά, που επίσης είναι ένα πολύ όμορφο μέρος να επισκεφτεί κανείς. Υπάρχουν και πολλά μουσεία για την ιστορία της πόλης σε εκείνο το μέρος και εννοείται μετά
Μια βόλτα στη λίμνη επιβάλλεται, να δουν γύρω την Παμβότιδα, η οποία είναι πολύ όμορφη, ειδικά το βράδυ, με τον έναστρο ουρανό. Μετά σίγουρα προτείνω το νησάκι, που επίσης είναι πολύ όμορφο και για βόλτα. Υπάρχει και ένα μοναστήρι, τα οποία σίγουρα αξίζουν να επισκεφθούν και για την θρησκευτική τους αξία, αλλά και για την ιστορική τους. Και μετά εννοείται, αν κάποιος έχει περισσότερο χρόνο στα Ιωάννινα, σίγουρα θα πρότεινα να επισκεφτεί τη γύρω περιοχή. Υπάρχουν πολύ όμορφα βουνά γύρω από τα Γιάννενα, αν κάποιος επιθυμεί να έρθει πιο κοντά στη φύση και να αφήσει λίγο την πόλη πίσω του. Αξίζει σίγουρα να κάνει μια πεζοπορία στα βουνά γύρω από τα Ιωάννινα. Σε εμπνέει με κάποιο τρόπο αυτή η πόλη? Θα έλεγα ναι. Σίγουρα, γενικά αυτό που με εμπνέει εμένα κυρίως είναι η φύση. Οπότε ένα μέρος το οποίο είναι περιτριγυρισμένο από φύση και η φύση έχει ένα μεγάλο κομμάτι στην πόλη, σίγουρα μου δημιουργεί περισσότερη έμπνευση από μία Τσιμεντούπολη, αν το συνδυάσω με αυτό. Οπότε το γεγονός ότι στα Γιάννενα έχουμε αρκετή προσβασιμότητα σε φυσικά τοπία, σε φυσικά μέρη. Η λίμνη, για παράδειγμα, είναι σίγουρα, το τοπίο γύρω από τη λίμνη είναι σίγουρα ένα μέρος που μου προκαλεί αυτό το δέος, αυτή την έμπνευση. Ναι, οπότε σίγουρα θα έλεγα ότι βοηθάει πολύ το κομμάτι του ότι η φύση είναι ακόμα αρκετά συνδεδεμένη με την αρχιτεκτονική της πόλης. Ευχαριστούμε! Χαιρετέ! Γεια σου Πάνο! Πες μου, τι αγαπάς εδώ στα Ιωάννινα? Στα Γιάννενα. Αγαπώ πάρα πολύ την πόλη από την άποψη της γεωμορφολογίας της. Ο λόγος που είμαστε και εδώ είναι βέβαια η λίμνη. Αγαπώ τη λίμνη των Ιωαννίνων. Ναι, ας πούμε αυτά για αρχή. Και τι σημαίνουν αυτά τα πράγματα για σένα? Εντάξει, η αίσθηση του νερού, ότι έχεις ένα υγρό στοιχείο πολύ κοντά, γιατί εγώ τυχαίνει να μένω πολύ κοντά στη λίμνη, έχει ιδιαίτερη αξία για εμένα, με ηρεμεί. Και ο λόγος που έρχομαι συχνά, πέρα από άσκηση, αθλητισμό, ας πούμε, ότι περνάω από εδώ όταν κάνω ποδήλατο, έρχομαι και πολλές στιγμές για να ηρεμήσω ή για να σκεφτώ κάποια πράγματα που θέλω λίγο χρόνο να πάρω κάποιες μικρές αποφάσεις ή να κάνω ένα απολογισμό της ημέρας. Ναι. Τι ξέρεις για την ιστορία αυτού του μέρους? Να σου πω, δεν ξέρω πολλά πράγματα. Εντάξει, μόνο και μόνο ότι είμαστε δίπλα στη λίμνη, η οποία είναι μια ιστορική λίμνη, η λίμνη Παμβότιδα. Ναι. Ο πνιγμός της Κυραφροσύνης, ήταν ένα σημείο στρατηγικό όταν είχαμε την τουρκοκρατία. Ναι, μόνο και μόνο που είναι το νερό θα έχει αρκετές ιστορίες πιο μυθικές. Ποια είναι η δική σου ιστορία με αυτό το μέρος? Ναι, όπως ξεκίνησα να σου λέω και προηγουμένως, μένω πολύ κοντά σε αυτό το σημείο, οπότε από μικρή περνούσα από εδώ, επειδή είναι ο μοναδικός ποδηλατόδρομος που έχουμε στην πόλη. Όπως αυτή τη στιγμή που περνάμε ποδήλατα, έτσι. Ναι, ερχόμουν από μικρή με το ποδηλατάκι, με τον μπαμπά μου φυσικά, οπότε αυτό το μέρος μου ήταν αρκετά οικείο. Τέλειο. Μεγαλώνοντας, περνούσα κάποια βόλτα από εδώ. Μπορεί να έκανα μια μεγαλύτερη βόλτα όταν γύρναγα από το κέντρο και να περνούσα συγκεκριμένα από αυτό το δρόμο για να ησυχάσω λίγο, να δω, ας πούμε, τα Γιάννενα το βράδυ, να δω τα φώτα από απέναντι, να δω το νησάκι. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο ιστορία, αλλά είναι κομμάτι της καθημερινότητας. Θα βρεθώ εδώ συνειδητά, θα επιλέξω να περάσω από εδώ, μπορεί για 5 λεπτά, μπορεί και για μισή ώρα να καθίσω λιγάκι. Σε προκαλεί καθόλου συναισθήματα αυτό το μέρος? Πάρα πολλά συναισθήματα και ναι, πλέον που δεν περνάω καθημερινά από εδώ, συνήθως επιλέγω να έρχομαι όταν είμαι ίσως συναισθηματικά φορτισμένη, αντιθέτως όταν έχω πάρα πολύ, ας πούμε, καλά συναισθήματα χαράς και απλώς θέλω να δω αυτή τη θέα, θέλω να δω τα βουνά απέναντι και να σκεφτώ αυτά που αισθάνομαι. Αλλά ναι,
και η ίδια η περιοχή μου δημιουργεί. Μου δημιουργεί ηρεμία και με βοηθά, ας πούμε, στο να συγκεντρωθώ σε αυτά που σκέφτομαι, σε αυτά που έχω μέσα μου και θέλω να... κάτι όμορφο που μου φάνηκε και λίγο αστείο στην αρχή. Πριν από 4 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς, καθόμουν σε αυτό το πεζούλι και είχα πλάτη προς το πεζοδρόμιο, κοιτούσα απέναντι τη θέα και άκουγα μουσική, είχα ακουστικά. Και περνάει ένας κύριος, δεν τον κατάλαβα με την πρώτη γιατί άκουγα μουσική, οπότε δεν κατάλαβα ότι κάποιος περνάει από πίσω μου. Ώσπου ήρθε έτσι δίπλα μου για να μου τραβήξει την προσοχή, να μου μιλήσει. Και λέω γεια σας, βγάζω τα ακουστικά, ξαφνιάστηκα λίγο. Γιατί ήταν και αυτός ξαφνιασμένος. Μου λέει, γεια σου κοπέλα μου, τώρα συγγνώμη που σε ενοχλώ και ξέρω ότι μπορεί να φαίνομαι περίεργος, αλλά ξέρεις κάτι, μου θύμισες πάρα πολύ την κόρη μου, η οποία λείπει αυτή την περίοδο, έχει κάποια χρόνια που έχει φύγει στο εξωτερικό και μου τη θύμισες πάρα πολύ. Μπορώ να σε βγάλω μια φωτογραφία? Και εγώ λέω τώρα κάποιος με κοροϊδεύει, αλλά τελικά δεν ήταν καθόλου κοροϊδία. Φαινόταν ότι ήταν αληθινός αυτός ο άνθρωπος. Ναι, και ήμουν λίγο διστακτική, αλλά μετά ένιωσα πόση χαρά του δίνει αυτό και είπα ναι, φυσικά. Μου λέει να είσαι καλά και κάπως έτσι τελείωσε, ας πούμε, αυτό, ναι. Γιατί το λέω όμορφο αυτό, γιατί με ρώτησες να σου πω κάτι όμορφο, γιατί σκέφτηκα ότι στιγμιαία αυτός ο άνθρωπος χάρηκε περπατώντας, είδε κάποια κοπέλα που του φάνηκε γνώριμη και του θύμισε ένα οικείο του άνθρωπο. Πού προτείνεις τον κόσμο να πάει αν επισκεφτεί τα Ιωάννινα? Ωραία. Ναι, επειδή είμαι και λάτρης του ποδηλάτου και όπως σου είπα έχουμε μόνο έναν ποδηλατόδρομο στην πόλη, το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι, αν συνεχίσει αυτή την πορεία παραλιμνιακά, βγαίνει σε 3 γεφυρούλες. Δεν έχει κάποιο όνομα η περιοχή, έχει απλώς, είναι χαρακτηριστική γιατί έχει 3 μικρές γέφυρες, γιατί έχει κάποιες αρτηρίες η λίμνη. Οπότε το ένα σημείο που θα έλεγα είναι αυτό. Βέβαια, ή θέλει να περπατήσεις ένα 20 λεπτό ή θέλει ποδηλατάκι. Και είναι ωραία η διαδρομή. Δηλαδή από ένα σημείο και μετά δεν υπάρχει δρόμος αυτοκινήτου, οπότε δεν υπάρχει αυτός ο θόρυβος. Το ένα σημείο θα ήταν αυτό, αλλά δεν είναι κέντρο, δεν είναι δίπλα, ας πούμε, στο κέντρο. Και ένα άλλο σημείο που θα έλεγα, λοιπόν, και ένα δεύτερο μέρος που προτείνω είναι η παλιά αγορά των Ιωαννίνων, η οδός Ανεξαρτησίας, αν έχεις ακούσει, και όλα τα στενάκια που είναι κάθετα στην Ανεξαρτησίας. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι ναι μεν είναι η παλιά αγορά, οπότε έχουν κλείσει τα μαγαζιά και η ζωή που είχε παλιότερα η πόλη εκεί, αλλά έχει ανανεωθεί, έχει αλλάξει ρυθμούς, κυρίως εντάξει, εκεί υπάρχουν τα πιο πολλά καταστήματα διασκέδασης, μπαρ, κάποια εστιατόρια, κάποια ουζερία, αλλά δεν το λέω τόσο γι' αυτό, για την νυχτερινή ζωή στα Γιάννενα, όσο για την αίσθηση που, και μια εισαγωγικά κάπως έγλη που ακόμη εκπέμπει η περιοχή. Σε εμπνέει με κάποιο τρόπο αυτή η πόλη? Ωραία ερώτηση. Θα έλεγα ότι με εμπνέει σε έναν βαθμό. Να φύγω. Τέλος πάντων. Με εμπνέει σε έναν βαθμό η πόλη. Αυτό που μου δημιουργεί είναι αυτό που σου ανέφερε και προηγουμένως για το συγκεκριμένο μέρος. Είναι η ηρεμία της. Το ξεκίνησα, κάντε την εισαγωγή σας. Ωραία. Γεια σας. Γεια σας. Πες μου, τι αγαπάς εδώ στο Γιάννη? Αγαπάω γενικά την πόλη, είναι η πόλη μου. Εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, μου αρέσει πάρα πολύ, ξέρω κάθε στενό, κάθε δρόμο. Μου αρέσει πάρα πολύ να περπατάω στα στενάκια, στα πλακόστρωτα στενάκια. Μου αρέσουν τα παλιά σπίτια όσο πλησιάζεις στην πόλη, η διαδρομή γύρω από τη λίμνη, να περπατάω. Έχω πάρα πολλές αναμνήσεις εκεί, πήγαινα τα παιδιά μου να παίξουν. Μου αρέσει να κάνω ποδήλατο στην πόλη. Μου αρέσει, γενικά είναι η πόλη μου. Εδώ μεγάλωσα και την αγαπάω. Άρα ποια είναι η ιστορία σου με αυτό το μέρος? Εγώ γεννήθηκα εδώ, σε αυτή την πόλη. Πήγα στο σχολείο, έλειψα μόνο ένα διάστημα στη Θεσσαλονίκη
για τις σπουδές μου, γύρισα, παντρεύτηκα, εδώ έχω κάνει τα παιδιά μου, εδώ είναι η δουλειά μου, είναι η πόλη μου. Πάρα πολλά όμορφα μου έχουν συμβεί και όμορφες και όχι τόσο όμορφες στιγμές. Θα έλεγα όταν έφτιαξα την οικογένειά μου, η γέννηση των παιδιών μου, πάρα πολλές βόλτες, εκδρομές, γλέντια που έχουμε κάνει με φίλους, είναι αναρρύθμιτα, θα έλεγα. Πού προτείνεις τον κόσμο να πάει να επισκεφθεί τα Ιωάννινα? Τα Ιωάννινα έχουν πάρα πολλά μέρη που μπορεί κάποιος να δει, να πάει, να περάσει καλά. Γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλούς τουρίστες όλες τις εποχές του χρόνου. Υπάρχει πληρότητα, είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Είναι και το φυσικό περιβάλλον βέβαια και οι άνθρωποι που συμβάλλουν σε αυτό. Είναι φυσικά η λίμνη, πάντα το νερό δίνει ζωή σε έναν τόπο. Υπάρχει ένα νησάκι μέσα στη λίμνη το οποίο κατοικείται, πανέμορφο, που πηγαίνεις με καραβάκι. Είναι το κέντρο της πόλης που είναι και αυτό πανέμορφο με τα παλιά σπίτια και τα πλακόστρωτα. Επίσης τα Γιάννενα πολύ τα χρησιμοποιούν σαν βάση για να κάνουν εκδρομές στα ζαγοροχώρια. Επίσης γραφικά μικρά χωριουδάκια, στο Μέτσοβο, σε χιονοδρομικά κέντρα για να κάνουν σκι, στη θάλασσα, και η θάλασσα είναι κοντά, η Πρέβεζα και η Γουμενίτσα με πανέμορφες παραλίες, και φυσικά ο κόσμος έρχεται και για τη ζωή. Έχουμε πολύ καλή νυχτερινή ζωή, ιδίως για εσάς τους νέους, αλλά για όλες τις ηλικίες. Το φαγητό είναι υπέροχο. Νομίζω ότι κάθε ένας που έρχεται εδώ θα μείνει ενθουσιασμένος. Έχεις καθόλου αγαπημένα στέκια στην πόλη? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να περπατάω στην πόλη αυτή, ιδίως όσο πλησιάζεις προς τη λίμνη που είναι τα πιο παλιά σπίτια. Μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι σπίτια με την παραδοσιακή αρχιτεκτονική των Ιωαννίνων. Είναι μικρά σοκάκια πλακόστρωτα. Όσον αφορά τώρα σε καφέ, μπαρ, εστιατόρια και αυτά, είναι πάρα πολλά που βρίσκομαι με τους φίλους μου. Τι ξέρεις για την ιστορία αυτής της πόλης? Ξέρω ότι τα Γιάννενα είναι μια από τις πιο παλιές, πιο αρχαίες πόλεις της Ελλάδας, ότι κατοικούνταν ακόμη και από την παλαιολιθική εποχή. Υπάρχει ένας λόφος λίγο έξω από την πόλη, ο λόφος της Καστρίτσας, που εκεί έχουν βρεθεί απολιθώματα. Πέρασαν πάρα πολλοί κατακτητές, όπως από όλες τις πόλεις της Ελλάδας, αλλά γνώρισαν, άκμασαν τα Γιάννενα την εποχή του Αλή Πασά, την εποχή της τουρκοκρατίας. Ξέρω ότι υπήρχε το ελληνικό στοιχείο πάρα πολύ έντονο, το τουρκικό και το εβραϊκό στοιχείο. Ήταν τρεις κοινότητες που ζούσαν σε απόλυτη αρμονία. Και φυσικά μετά την απελευθέρωση έγιναν οι ανταλλαγές των πληθυσμών, οι Τούρκοι έφυγαν, δεν υπάρχουν φυσικά σήμερα, και δυστυχώς και οι Εβραίοι με το Χίτλερ και μετά οδηγήθηκαν στο Auschwitz και αλλού, και πολύ λίγοι επέστρεψαν, αλλά υπάρχουν ακόμη και σήμερα, υπάρχει εβραϊκή κοινότητα και συναγωγή. Μάλιστα και ο προηγούμενος δήμαρχός μας ήταν Εβραίος. Τι πιστεύεις ότι διακρίνει την πόλη πολιτισμικά σήμερα? Πιστεύω ότι στα Γιάννενα υπάρχουν τα πάντα, δηλαδή με την ευρεία έννοια του πολιτισμού. Μπορεί κάποιος να επισκεφτεί και τα μουσεία, υπάρχουν πινακοθήκες, γίνονται event πάρα πολλά που αφορούν στις τέχνες, μουσικές σκηνές, για όλα τα γούστα. Βέβαια τώρα με την ευρύτερη έννοια του πολιτισμού, αν βάλουμε μέσα και την παράδοση, τα Γιάννενα επειδή είναι μια βαθιά παραδοσιακή πόλη, αυτό που όλοι οι Γιαννιώτες ξεχωρίζουν και όλοι οι Γιαννιώτες ξέρουν,
είναι η παραδοσιακή μουσική και τα πανηγύρια. Άσχετα εάν κάποιος είναι φαν ή όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην επισκεφτεί ή να μην πάει σε ένα πανηγύρι το καλοκαίρι. Ο κόσμος των Ιωνίων θεωρώ ότι είναι πολύ ανοιχτός τα τελευταία χρόνια στους ξένους. Είναι ζεστός και είναι ζεστοί οι Γιαννιώτες και φιλικοί. Δεν ξέρω εσείς που είστε ξένοι αν το έχετε νιώσει. Με εμπνέει, δεν ξέρω κατά μία έννοια πώς θα μπορούσα να το πω. Έχουμε ένα πολύ ευρύ κοινωνικό και φιλικό περιβάλλον και πάντα χαίρομαι να γνωρίζω και καινούριους ανθρώπους.